τα γαμίσματα της. Μπράβο κοπέλα μου, εσύ, μπράβο κοπέλα μου. Δώσε πάσα. Γι' αυτό το καυγείς, δεν του νοιάζει για την μπάλα να την πάρει. Βλέπεις, τη νοιάζει να είναι σε εγκίνηση η μπάλα για να αρχίσει να τρέχει από πίσω της. Έχει βγάλει τη γλώσσα έξω το μεταξύ. Δεν πάρει καμιά παλιά, κατά κούτελα. Μπράβο παιδάκι μου, μπράβο σου λέει. Αυτό που κάνει κάθε βράδυ, της βγαίνει η γλώσσα έξω, λαχανιάζει και μετά πάει και τρώει αλλιώς, δεν τρώει κάθε βράδυ το φαΐ της. Έτσι σου λέει και λίγο σε μένα, έτσι σου λέει. Είχανε μια πιο μικρή ένα βράδυ, από αυτές που... Με εκείνη τους την έπαιρνε, όχι του τέλειωσε μικρή, πιο μεγάλη. Ναι. Και εκείνη την έπαιρνε. Την έπαιρνε και τους την έπαιρνε και σου κόλλα να την πιάσουν με γύλα. Δεν την πιάνε εύκολα. Έλα, γιατί τα πήγαινε και είσαι. Γιάτα, πάρ' τον. Κοίτα εδώ, κολλά. Μαλάκι, εγώ κερασούμαι, έτσι. Μπράβο παιδάκι μου, μπράβο. Τρελή, δώσε. Δώσε, μπάλα πάνω στο κεφάλι. Θα μπει και στην αίμα. Εγώ δεν. Κυνηγητό μες στο μαγαζί, άστο. Το μαγαζί δεν έχανε. Τι να δεις σκέτα που κάναμε. Και βαριά, έτσι. Μπράβο Λίλια, μπράβο κοπέλα μου, μπράβο μωρό μου, μπράβο. Μη γαβγίζει καλή μου, μη γαβγίζει. Έλα εδώ. Πού πήγε τώρα, να την είναι. Περιμένει κορδωτή. Τώρα είναι μεγάλη αυτή, άμα τη βάζεις αυτή να κάτσει πόρτα και να της πασάρεις, πιάνει την μπάλα τις φορές. Παίζαμε μαζί πολλές φορές. Κουράστηκε τώρα, αυτό ήτανε. Πώς θα την άλλο αυτό. Αυτό τώρα λείπεις είναι ένα πρόβλημα, είναι αλήθεια. Αυτό τώρα έχει μάθει πολτσίδα μαζί μου. Κάθε μου. Πάμε κοπέλα μου. Καλά, η χαρά της να παίξω και εγώ. Εμείς παίζαμε μπάσκετ και με την έπαιρα από τα τρία συνέχεια. Μπράβο Λιλιάνα, μπράβο. Πρώτης εσύ, πρώτη. Μαζεύω τα ώρα χάζει κάθε βράδυ τη Λίλια εδώ πέρα. Είναι παρέα μου. Μα είναι η μοναδική που παίζει, δεν παίζω άλλα έτσι. Είναι πολύ έξυπνη η ράτσα. Συγκεκριμένα πάρα πολύ έξυπνη η ράτσα. Οι άλλοι πρώμουν το πάκερο που είναι κολλήσανε με τη Λίλια. Και αυτό είναι ωραίο έτσι. Με τα αυτά και τα μακριά. Το σκουρομάλι.
Μπράβο, μορφουλά. Μπράβο. Ναι, όντως.